Μαμά, θέλω κι εγώ ένα τέτοιο σκυλί. Ποιος θα μένει μαζί του, όλη μέρα μόνο του στο σπίτι? Ήρθες πάλι. Οι δρόμοι μας όλο θα χωρίζουν, αλλά πάντα θα διασταυρώνονται. Άντε πάμε. Πάμε για νέες περιπέτειες. Άραγε, πού θα βρεθούμε? Άραγε, τι ρόλους θα κάνουμε? Πάμε. Καλημέρα σας. Καλημέρα, αγόρι μου. Μπορώ να χαϊδέψω το σκυλάκι? Μπράβο σου που ρωτάς. Και βέβαια μπορείς να το χαϊδέψεις. Είχαμε κι εμείς ένα σκυλάκι. Αρρώστησε, δεν μπόρεσαμε να το σώσουμε και πέθανε. Μη στεναχωριέσαι, αγόρι μου. Στο μέλλον θα σώσεις πολλές ψυχές. Καλημέρα. Επίσης.
Καλημέρα, πάλι εδώ σήμερα. Τόσα χρόνια εδώ είμαι, τώρα θα φύγω. Κάτσε να πάρω μια ανάσα γιατί κάνει και αυτή τη ζέστη. Ορίστε. Ευχαριστώ. Των σκυλιών είναι. Ενώ το έχω για να γεμίζω τα μπολάκια. Σε έβλεπα που κουβαλούσε τα νεράκελο. Τι κάνει αυτός ο άνθρωπος? Τα δέντρα ποτίζει. Για σκέψου, λίγο περπάτησες και αμέσως δίψασες. Αυτά τα κακόμοιρα τα ζωάκια πώς θα ξεδιψάσουν, από πού θα πιούν νερό, από το ποτάμι? Ξέρεις πόσα χρόνια έρχομαι εδώ πέρα και βοηθάω? Μωρέ, σε έβλεπα, αλλά ξέρεις τώρα είναι δύσκολο να μιλήσει στον συνάνθρωπο στις μέρες μας. Δεν έχεις και άδικο. Κι εγώ πριν από μερικά χρόνια ούτε που με ένοιαζε πώς θα καταφέρνω αυτά τα κακόμοιρα τα πλάσματα. Τώρα όμως ζω μόνο για αυτά. Έγινε κάτι κι άλλαξες? Αν δεν γίνομαι αδιάκριτη. Όχι, δεν γίνεσαι αδιάκριτη. Έχουν περάσει βέβαια πάρα πολλά χρόνια. Κάποτε είχα τη δουλειά μου, είχα καριέρα, είχα λεφτά και πολύ αλαζονία βέβαια. Κάποια στιγμή τα έχασα όλα. Και έχασα την ίδια μου τη ζωή, έχασα το είναι μου, το ποιος είμαι, το που πάω. Άρχισα πλέον να περιπλανιέμαι έτσι άσκοπα, στους δρόμους, στα πάρκα. Ξέρεις γιατί? Δεν άντεχα τη μοναξιά μου. Κάποια στιγμή λοιπόν, έτσι όπως περπατούσα έτσι, εδώ στο πάρκο, άκουσα κάτι κλαψουρίσματα σκύλου. Πλησίασε και τι να δω. Μια σκυλίτσα σοριασμένη κάτω και το κορμάκι της άστα, σε άθλια κατάσταση. Γεμάτη με πληγές, γεμάτη με τσιμπούρια. Και με κοίταξε με εκείνο το βλέμμα. Εκείνο το βλέμμα που δεν το ξεχάσω ποτέ. Γεμάτο οικεσία, γεμάτο έκκληση για βοήθεια. Πώς να τη βοηθήσω? Εγώ δεν μπορούσα να βοηθήσω τον εαυτό μου. Θα έπαιρνα και στην πλάτη μου το ζωάκι. Έκανα λοιπόν να φύγω. Αλλά μόλις έκανα τα πρώτα βήματα δεν άντεξα και γύρισα πίσω. Ήταν η πρώτη φορά στη ζωή μου που θάσωζα ένα πλάσμα. Και ήταν και αυτή η παράξενη φωνή που άκουγα μέσα στα αυτιά μου. Πήγα λοιπόν να της δώσω λίγο νερό. Αλλά το ζωάκι δεν χρειαζόταν νερό, χρειαζόταν ουσιαστική βοήθεια από ένα κτηνίατρο. Έτσι λοιπόν την πήρα στην αγκαλιά μου, τη σήκωσα και μόλις το ζωάκι ένιωσε τη ζεστασιά του κορμιού μου, εκατέρευσε. Πέθανε? Όχι. Άρχισα πια να της μιλάω στο φίτι και να της λέω: εγώ είμαι εδώ για σένα. Από εδώ και μπρος, εγώ θα είμαι η ζωή σου. Εγώ θα είμαι η οικογένειά σου. Εγώ θα σε σώσω. Δώσε τη μάχη για τη ζωή. Και την έδωσε τη μάχη για τη ζωή και την κέρδισε. Μπράβο. Έσωσες μια ζωή. Έσωσα μια ζωή, αλλά δυστυχώς χάθηκαν κάποιες άλλες. Τι εννοείς? Ο κτηνίατρος μου είπε ότι μόλις είχε γεννήσει και κάπου εκεί ήταν τα κουταβάκια της. Τάδια. Γύρισα αμέσως και έψαξα να τα βρω, αλλά δυστυχώς δεν ήταν εκεί. Τώρα κάποιος έψαξε να τα βρει και τα άσωσε. Πραγματικά δεν ξέρω. Πάντως την Ραμόνα την υιοθέτησα. Μπράβο. Κάθε πρωί με έσταιρνε από το λουρί και με έφερνε εδώ στους θάμνους. Άλλες φορές κλαψούριζε, άλλες φορές γάβγιζε. Τα ψάχνε μάλλον να τα βρει. Για πρώτη φορά στη ζωή μου είχα ένα σκοπό. Κάποιον να τον φροντίζω, κάποιον να νιώθω ότι με έχει ανάγκη. Οικογένεια δεν έκανα. Δεν υπήρχε κανείς να με περιμένει, δεν είχα δυο μάτια έτσι να έχουν την προσμονή τη δικιά μου. Στα δικά της τα μάτια όμως κάθε φορά που γίναγα σπίτι, ξέρεις τι έβλεπα? Τη χαρά. Και τώρα που είναι? Περάσαν τα χρόνια και έσβησε έτσι γριούλα. Εδώ την έχεις τάψει? Όχι. Εδώ ερχόμασταν κάθε μέρα και κάναμε τη βόλτα μας. 6 Δευτέρα φύσης. Και σήμερα είναι Τρίτη. Άντε να πηγαίνω για να κάνω και ένα φαγητό. Το καλό. Γεια σου. Γεια. Πρέπει να ανανεώσω λίγο την εικόνα μου. Δεν λέω, η στάρ της διπλανής πόρτας καλό είναι, αλλά δεν γίνεται τώρα να με σταματάνε οι θιάδες στο δρόμο και να μου λένε ότι είναι ιδανική νύφη για το γιο τους. Έλεος! Εγώ είμαι γεννημένη για μεγαλεία. Βέβαια. Αφού είσαι και πολυτάλαντη. Παίζεις, χορεύεις, τραγουδάς. Εσύ και η Ραφαέλα Καρά. Συγγενής του Βασιλή. Καμία σχέση. Πρέπει να αλλάξω την εικόνα μου. Τι θα έλεγες να πάρω ένα σκυλάκι που είναι και πολύ της μοδός, να χωράει έτσι στην τσάντα μου? Σκυλάκι, Καθόλου κακή ιδέα. Απλά είναι ευθύνη. Ποιος θα το βγάζει κάθε μέρα βόλτα? Σιγά καλέ που θα του μαζεύω και τις ακαθαρσίες. Θα το αμολύσω εκεί στον κήπο, θα λιπαίνει και τα λουλούδια μου. Το αυτό που με προβληματίζει περισσότερο είναι σε τι χρώμα να το πάρω. Να το πάρω σε άσπρο, να το πάρω σε μαύρο, για να ταιριάζει και με τα ρούχα μου. 2. Υπερβολή. Πάρε καλύτερα ένα άσπρο. Να ταιριάζει και με τα μαλλιά σου. Έχεις δίκιο, άσπρο, αλλά με τη γούνα δεν θα ταιριάζει. Τεσπα, και από πού τα παίρνω? Γιατί δεν παίρνετε ένα σκυλάκι αδέσποτο από κάποια φιλοζωική? Ναι, ρε, εσύ έχει δίκιο. Γιατί δεν παίρνεις από μια φιλοζωική? Όλες γεμάτες είναι. Απ'
Παπαπαπαπαπα. Μια φορά πήρα ένα αυτοκίνητο μεταχειρισμένο και το μετάνιωσα οκτρά. Ωραία, άμα θες καινούριο πουλάνε στα pet shop. Ναι, αλλά αν θα το μετανιώσω, έχουνε κάρτα αλλαγής. Ναι, τα γυρίζεις πίσω και σου δίνουν παπαγαλάκια χρυσόψαρα. Τι ακούω. Δεν μ' αρέσουνε τα χρυσόψαρα. Ούτε να τα φάω μπορώ, ούτε να τα έχω έτσι στη γυάλα γυμνά να τα βλέπω. Από σένα θα ξεκινήσουν και θα τελειώσουν όλα. Μη χάνεις την ελπίδα. Στη ζωή δεν μετράει ο προορισμός, αλλά το ταξίδι. Πάμε. Έχουμε το δικό μας ταξίδι να κάνουμε. Πάμε. Έχουμε ήδη αργήσει. Πάμε. Μετά την τεράστια επιτυχία στο Ηρώδειο και τις διθυραμβικές κριτικές, το επόμενο βήμα σας, Αγχωνή? Είμαι μια καλλιτέχνης με πάρα πολλές ανησυχίες και πάντοτε αναρωτιέμαι αν κάνω καλά τη δουλειά μου και αν θα αρέσει το επόμενο μου βήμα στους θαυμαστές μου. Σε αυτές τις δύσκολες εποχές που ζούμε, τι περιμένει ο κόσμος από μένα? Ας μιλήσουμε για το σήμερα και το αύριο. Οι πληροφορίες μας λένε ότι ετοιμάζεται κάτι εντυπωσιακό και πρωτοποριακό. Κάτι που θα συνταράξει τα θεατρικά δεδομένα. Τι είναι αλήθεια αυτό? Είναι μια ροκ εκδοχή, ας πούμε, της Μέδουσας. Τη μουσική τη γράφει ο πολύ ταλαντούχος συνθέτης, τραγουδιστής και ηθοποιός Απόστολος Μπούρας. Και παίζουμε εμείς οι δύο και μια πλειάδα χορευτών ηθοποιών και τραγουδιστών. Εγώ τώρα τι είμαι? Ηθοποιός, τραγουδίστρια, χορεύτρια, τίποτα από όλα αυτά. Μόνο ο Μπούρας υπάρχει. Σιγά το ταλέντο. Σε λίγο θα μας πει ότι είναι και ο επόμενος Τσαϊκόφι. Τσαϊκόφσκι. Αυτό. Στη σκηνή βγαίνω μαζί της κι εγώ. Αλλά τίποτα. Αλλά βέβαια, η Έλενα πήγε σε Ηρώδειο και Επίδαυρο. Εγώ το καλοκαίρι δεν τραγουδούσα στην Επίδαυρο. Στο αρχαίο θέατρο. Στο Λιγουριό. Στο ίδιο μαγαζί που έτρωγε η Κάλλας και ο Μινωτής. Για να μην σου πω ότι καθόμουν και στο ίδιο τραπέζι που έτρωγε η ίδια η Μελίνα. Η Μερκούρη. Συνέχιες. Φτάνοντας στο τέλος της συνέντευξης, θα ήθελα να κάνω ακόμα μία ερώτηση. Ας μιλήσουμε λίγο για τα προσωπικά σας. Έχει περάσει αρκετός καιρός μετά το διαζυγείο σας και να ρωτιέμαι αν θα σας δούμε σύντομα νυφούλα. Μάλιστα. Εάν το απαιτεί ο ρόλος, θα με δείτε και νυφούλα και γαμπρό και κουμπάρα και κουμπάρο και τα συμπεθέρια αν χρειάζεται. Δεν αναφέρομαι στο θέατρο, κυρία Βρανά. Μιλώ για την προσωπική σας ζωή που καλύπτεται με ένα πέπλο μυστηρίου. Και κάπου εδώ ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Αλέξανδρο για την υπέροχη συνέντευξη που μου πήρε. Επιστροφή τώρα στο στούντιο. Άσε μας κι εσύ. Άντε! Αφροδίτη, σε παρακαλώ, συνόδευσε τους κυρίους. Πάω στο παιδί. Ο Άγγελος κοιμάται, από εκεί έρχομαι. Δεν πάτε καλύτερα πάνω στην πισίνα? Τι έκανε πάλι ο Ντάντι? Θα κάψω πάλι εγκεφαλικό κύτταρο. Θάλασσα πλατιά, σ' αγαπώ γιατί μου είναι αρίστα, θάλασσα πλατιά. Παπά μου, τι κάνεις εδώ? Τι κάνω? Περιμένω την αφρό να μου φέρει το ψαροτούφεκο. Να σου φέρει το ψαροτούφεκο? Έλα, παπάκα μου, και έχω δημοσιογράφους κάτω. Άντε, έλα. Αυτός γιατί ψαρεύει? Αυτός δεν ψαρεύει, παπά μου. Τι κάνει? Καθαρίζει την πισίνα. Γιατί αυτό εδώ πέρα δεν είναι λιμνούλα. Είναι πισίνα. Και στην πισίνα δεν υπάρχουν ψαράκια, καταλαβαίνεις? Βεβαίως. Εγώ τα λέω, αλλά ποιος μ' ακούει? Έλα, πάμε κάτω, να μην κρυώσουμε, Έλα, φυσάει τώρα. Πάμε. Θες να πάμε? Πάμε. Άντε, πού θα σε Πισί. πάω με αυτό? Τι? Να σου πω, σ' αρέσουνε? Είναι τέλειο. Πάλι εδώ. Οι άνθρωποι περνάνε αδιάφοροι. Κανείς δεν μιλάει. Τα παιδιά με κοιτάζουν περίεργα. Ο τρελός του πάρκου που έρχεται και ταΐζει σκυλάκια και γατάκια το ακούω κάποιες φορές να με λουρίζουν. Εγώ όμως εδώ, στη θέση μου, κάθε μέρα, την ίδια ώρα, να κάνω πάντα την ίδια διαδρομή. Όμως τώρα πια μόνος. Άρα γιατί ακόμα έρχομαι?
Δεν έχω πλέον κανένα λόγο. Μόνο αυτές οι μικρές ψυχούλες με έχουν ανάγκη. Λίγο φαΐ, λίγο νερό, ένα χάδι. Άραγε, μόνο αυτά με έχουν ανάγκη. Μόνο για αυτά είμαι χρήσιμος. Στο σωστό τόπο και χρόνο όλοι είμαστε χρήσιμοι. Αρκεί να το θέλουμε. Με έχει εκνευρίσει, έτσι. Άντε να πάω εγώ τώρα στην πρόβα. Έτσι μου έρχεται να της πω καμιά βαριά κουβέντα. Θα έρθει πάλι με το αθώο υφάκι της και θα μου πει «Καλά το είπα». Όχι, δεν τα πες καλά. Ούτε μια λέξη δεν είπε για μένα η Γιώσα. Και λίγα λες. Καρακάξα. Αλλά που ξέρει αυτή είναι έκτιμα ταλέντα. Αυτή από τα μπουλούκια δεν ξεκίνησε. Μπουλού. Μπουλούκια. Να σου πω. Θα πάρεις και τον μπούλου μαζί στην πρόβα. Φυσικά δεν πάω πουθενά χωρίς το παιδί. Τέλεια. Μου ήρθε μια ιδέα. Το ξέρω αυτό το χαμόγελο. Ετοιμάσου για εξώφυλλα και συνεντεύξεις. Αυτά τα έχω ήδη. Κάτι ήξερε η φύση που σε έκανε ξανθιά. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι πρέπει να του δώσουμε κάτι. Είναι κρίμα. Τον βλέπεις ότι κρυώνει και πεινάει και είναι μέσα στον δρόμο. Ναι, αλλά συνέχεια τέτοιους βλέπουμε. Δεν μπορώ να καταλάβω αυτό που λες. Μα είναι αυτό που σου λέω. Εγώ έχω την οικογένεια δίπλα μου. Ενώ αυτός δεν έχει κανέναν για να ξεπεράσει τις δυσκολίες. Δεν χρειάζεται να μου δώσεις τίποτα. Είναι μια μικρή βοήθεια. Γιατί δεν πας στον ξενώνα του Δήμου? Εδώ είμαι χρήσιμος. Μπούλου, μπούλου, μπούλου. Όχ, αγόρι είναι. Και προσπαθούσα να καταλάβω γιατί τον λες μπούλου. Κι αν πετρώσεις μάρμαρο μεταμορφώσεις, η καρδιά μου δεν θα πάψει πάντα να χτυπά. Για εκείνη θα χτυπά μέχρι ο θάνατος να με σκοτώσει. Καλησπέρα σε όλα τα ταλαντούχα παιδιά. Ηθοποιούς, τραγουδιστές, χορευτές και ειδικά στον εξαιρετικά ταλαντούχο Αποστόλη Μπούρδα. Αχ, συγγνώμη, μου φύγε ένα δέλτα. Μπούρα ήθελα να πω. Εκτός από καθυστερημένη είσαι και ηρωνική, Ταλέντο είναι και αυτό. Το μόνο που έχεις. Τι πάθατε? Εγώ, αυτή. Έβγαλε δόντια και γαυγίζει. Πάλι τρώγεστε σαν τα σκυλιά? Με είπε σκύλα, έτσι. Το ακούσατε όλοι. Με είπε σκύλα. Και ούτε καν σκυλοράτσας. Χλόη, κανένας δεν σε είπε σκύλα. Λοιπόν, ακούστε με όλοι. Αν συνεχίσετε έτσι, εγώ θα ρίξω φόλα σε όποιο σκύλι γαυγίζει. Το καταλάβαμε? Να κάνουμε πρόβα. Χλόη, μας επιτρέπετε? Άντε επιτέλους. Αναρωτιέμαι πότε θα καταλάβεις ότι για να κάνει κάποιος καριέρα δεν χρειάζεται μόνο το ταλέντο του, αλλά και κάποιος να τον προωθήσει. Μια βρανά, ας πούμε. Δεν με νοιάζει. Κι εγώ είμαι η Χλόη Ντελακούβα. Μα να με πει σκύλα, εμένα, η βρανά θα μου το πληρώσει. Κοριτσάρες μου όμορφες, τι σας έχω εδώ? Άσε μας και εσύ, ρε Γιάννη. Μη μου πεις ότι βιντεοσκόψεις τον καυγά της βρανά με τη Χλόη. Αν συνεχίσετε έτσι, εγώ θα ρίξω πρώτη φόλα σε όποιο σκύλι γαυγίζει. Εντάξει. Κάτι άλλο έχω στο μυαλό μου, αλλά αυτό είναι ακόμα καλύτερο. Λίγο μοντάζ χρειάζεται και το έχουμε έτοιμο το σκάνδαλο. Για να δούμε τώρα ποιος θα φάει τη φόλα, κυρία Βρανά. Χαμός θα γίνει. Η παράσταση τώρα αρχίζει. Να ρίξει φόλα, να πάει στην Καρμανιόλα. Ωρε φίλε, τι λέει αυτή? Αυτό είναι το ήθος σου, Έλληνα Βρανά?
Και μετά το break ήρθε η ώρα να σας αποκαλύψουμε το πρόσωπο το οποίο συγκλονίζει το Πανελλήνιο με το αντιφιλοζωικό του παραλήρημα. Η Έλενα Βρανά, κυρίες και κύριοι, είναι το πρόσωπο το οποίο χθες κατά τη διάρκεια προβών σε κεντρική θεατρική σκηνή της Αθήνας δήλωσε «Εγώ θα ρίξω φόλα σε όποιο σκυλί γαυγίζει». Απευθυνόταν πιθανότατα σε μία από τις χορεύτριες. Σε μια από τις χορεύτριες! Όχι, πρέπει να σας πω ότι μου δεν τα πάνε καλά, δεν θα μου τα χαλάσεις εσύ όλα. Να πάρεις τηλέφωνο αμέσως. Δεν θα αφήσεις εσύ τον καθετή χάρπαστο να σε λέει χορεύτρια. Στα ρούμπα, ολόκληρο CD έχεις βγάλει. Η κυρία Τζόι Σεβίδη, πρέπει να σας πω ότι είναι πολύ γνωστή για τη φιλοζωική της δραστηριότητα. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ και επιστρέφουμε. Μετά τον ψάλο που προκλήθηκε με αφορμή την απαράδεκτη δήλωση της Έλενας Βρανά, το ερώτημα που προκύπτει είναι το εξής. Είμαστε τελικά φιλόζωοι σαν λαός ή όχι? Πιστεύω ότι γινόμαστε όλο και περισσότερο φιλόζωοι. Νομίζω ότι φαίνεται ότι είμαι ζωόφιλη. Στο εξωτερικό, οι νόμοι κάνουν τους ανθρώπους φιλόζωους, γιατί δεν μπορούν να κάνουν αλλιώς, ενώ εμείς είμαστε φιλόζωοι μέσα από την καρδιά μας και βοηθάμε από την καρδιά μας. Αν και στην επαρχία ακόμα είναι λίγο το ζώο εργαλείο, όταν δηλαδή δεν μας βολεύει πια, το παρατάμε. Θεωρώ ότι οι Έλληνες είναι φιλόζωοι με το δικό τους τρόπο. Τα φροντίζουμε πάρα πολύ. Οι περισσότεροι έχουν αδέσποτα και δεν έχουν σκυλιά ράτσας, και αν έχουν ράτσα έχουν σίγουρα και ένα αδέσποτο μαζί. Αν λοιπόν θέλετε κι εσείς να βοηθήσετε τη συνύπαρξη των ζώων και ειδικά των αδέσποτων με εμάς τους ανθρώπους, μπορείτε να βοηθήσετε, δεν χρειάζεται να υιοθετήσετε όλοι ένα αδέσποτο ζώο. Μπορείτε πολύ απλά, χωρίς χρήματα, με το ελάχιστο κόστος, με τον ελάχιστο κόπο, να έχετε λίγο νεράκι έξω από την πόρτα σας και να ανοίξετε μια κονσέρβα από καιρό σε καιρό σε ένα αδέσποτο. Τα σκυλιά, τα γατιά δεν είναι παιχνίδια. Δεν παίρνεις ένα παιχνίδι και απλά το βαριέσαι και το παρατάς. Ή ήρθε καλοκαίρι πριν να πάω διακοπές και το αφήνω στον δρόμο. Είναι ψυχές, είναι ζωές. Τα αδέσποτα δεν φυτρώνουν μόνο τους δρόμους, προκύπτουν από εγκαταλείψεις. Γι' αυτό όταν παίρνουμε ένα ζωάκι, όταν κάνουμε ένα ζωάκι δώρο, όταν παίρνουμε ένα ζωάκι για το παιδί μας ή και για το κέφι μας, να ξέρουμε ότι δεσμευόμαστε σε όλη μας τη ζωή όπως ένα παιδάκι. Θα άφηνες ποτέ ένα μικρό παιδί αβοήθητο μόνο στους δρόμους? Ας μάθουμε στα παιδιά μας να αγαπάνε. Να αγαπάνε τα ζώα, να αγαπάνε τους ανθρώπους και πάνω απ' όλα να αγαπάνε τον ίδιο τον εαυτό. Ίσως κάτι να αλλάξει. Τώρα με ειδοποιούν ότι έχουμε τηλεφωνική παρέμβαση από τη Χλόι Ντελακούβα. Τόσα χρόνια οδείο, 2 χρόνια μπαλέτο, πιάνο και θεατρικό εργαστήρι και με αποκαλείται μια απλή χορεύτρια του musical. Όχι, δεν το ανέχομαι. Έχετε δίκιο, να το διορθώσει παρακαλώ το κοντρόλ αμέσως. Σας ακούμε, πείτε μας τι ακριβώς έγινε με την κυρία Βρανά. Ναι, ξεκινάμε σε λίγες μέρες στο θέατρο και εδώ θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ το fan club μου που με στηρίζει εδώ και χρόνια. Η παράσταση είναι η Μέδουσα. Εγώ κάνω την Ευριάλη, την αδελφή της Μεδούσης. Και εδώ θέλω να δηλώσω ότι είμαστε μια αγαπημένη ομάδα και αυτό βγαίνει προς τα έξω. Τα γνωστά δηλαδή. Μα για τη δήλωση της κυρίας Βρανά σας ρωτήσαμε. Με την κυρία Βρανά η σχέση μας είναι άψογη και στηρίζεται πάνω στον αμοιβαίο επαγγελματισμό και μας διέπει ένα κλίμα συνεργασίας. Ναι, μας πείσατε. Πληροφορίες λένε ότι εσάς είπε, με το συμπάθειο κιόλας, σκύλα η κυρία Βρανά. Τώρα εσύ κάτι λες, αλλά δεν θυμάμαι το όνομά σου. Το βίντεο είναι μονταρισμένο. Η κυρία Βρανά είναι το ήθος της κυρίας Βρανά είναι γνωστό σε όλους τους ηθοποιούς της γενιάς της. Το καλοκαίρι λοιπόν, με μια πλειάδα νέων, θα προωθήσω το νέο μου. Ευχαριστούμε πολύ κυρία Ντελακούβα, ωστόσο πρέπει να προσθέσω ότι είναι εμφανής η προσπάθειά σας να συγκαλύψετε τα όσα είπε η κυρία Βρανά. Σε λίγη ώρα θα έχουμε κοντά μας τη γνωστή ηθοποιό Τζόι Σεβίδη για να σχολιάσει τα όσα διαδραματίστηκαν χθες. Αγγελέ μου, είσαι ό,τι πολυτιμότερο έχω. Γι' αυτό φοβάμαι μήπως πληγωθείς σε ένα τόσο σκληρό και ανέστητο κόσμο. Από αύριο θα με κυνηγάνε οι δημοσιογράφοι για μια δήλωσή μου. Αν μάθουνε για σένα, θέλοντας να χτυπήσουν εμένα, θα πληγωθείς εσύ. Κατάλαβες γιατί δεν θέλω να μάθουνε για σένα? Για να σε προστατέψω. Σε αυτό το σημείο θα πάμε στην κυρία Ευίδη, παρακαλώ. Γεια σας. Κυρία Ευίδη, σας ακούμε. Τι έχετε να πείτε για το περιστατικό λόγω σε εσάς? Τι να πω ρε παιδιά, είμαι συγκλονισμένη.
Τόσο από την κυρία Βρανά, όσο και από τη δήλωσή της, Τζίνα. Άνθρωποι που καταφεύγουν σε κακοποιήσεις και σε φόλες, αν μείνουν ατιμόρυτοι, είναι ικανοί για όλα. Ακόμα και για να δολοφονήσουν κάποιον άνθρωπο. Νομίζω ο Γκάντι τα είπε όλα. Καταλαβαίνεις τον πολιτισμό ενός έθνους από τον τρόπο που οι άνθρωποι συμπεριφέρονται στα ζώα. Κυρία Βρανά. Ευχαριστούμε πολύ. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να νιώθεις τύψεις. Μεγαλώνεις ένα ιδιαίτερο πλάσμα. Έχεις δοκιμαστεί και έχεις ξεπεράσει τα όρια σου φροντίζοντάς το. Είναι ευθύνη και πρόκληση μαζί. Είσαι ευλογημένη. Είμαι περήφανη για το παιδί μου, απλά σκέφτομαι ότι αν κάποια στιγμή γεράσω, τι θα γίνει. Αχ, το παιδί μας, ο άγγελός μας, έχει την καλύτερη μάνα του κόσμου. Και αυτά ακόμα. Δοκιμασίες είναι. Οι γιατροί μου λένε ότι πηγαίνει πολύ καλύτερα, ότι συνέχεια βελτιώνεται, αλλά θα μπορέσει να ξαναμιλήσει κάποια στιγμή. Αναρωτιέμαι πολλές φορές αν έχω κάνει όλα όσα θα έπρεπε. Μακάρι να γινόμασταν όπως παλιά. Και θα γίνουμε. Έχεις κάνει ό,τι ήταν ανθρωπίνως δυνατόν. 5 χρόνια στο εξωτερικό, τρέχεις σε φυσικοθεραπείες, λογοθεραπείες, ειδικά σχολεία και ό,τι άλλο μπορεί κανείς να φανταστεί. Προτεραιότητα για μένα έχει πάντα το παιδί μου και μετά ο μπαμπάς μου με τις τρέλες του. Αν δεν είχα την καριέρα μου, θα είχα τρελαθεί. Ορίστε, τε τα έλεγα. Ο Ζάκ είναι κουστό. Εσύ δεν είπες ότι πάνω στη γούρνα δεν έχουμε ψαράκια? Εδώ. Ο ψαρίν, όχι από εδώ είναι. Ο ψαρίνος και η ψαρίνα. Σε ένα μήνα θα γεμίσουμε ψαράκια. Θα γεμίσουμε ψαράκια. Μάλιστα. Αν είναι δημοσιογράφοι, διώξ' τους. Δεν θέλω κανένα. Ή μάλλον όχι. Στείλ τους στο Ζάκ Κουστό να δουν τι τραβάω. Καπετάν Αντρέα Ζέπο, χαίρομαι όταν σε βλέπω. Καπετάν Αντρέα Ζέπο, χαίρομαι όταν σε βλέπω. Ψαρίνα μου. Α, και ψαρίνος. Ο κύριος Χρήστος είναι με τα φλωράρ. Δεν έχεις καταλάβει τι έχει γίνει. Έχει βουήξει ο τόπος με τη φόλα σου. Μα καλά, πώς σου ήρθε και σε αυτή τη βλακεία. Και λίγο πριν την πρεμιέρα, καταστροφή. Από το πρωί 4 φιλοζωικές με έχουν πάρει τηλέφωνο και διαμαρτύρονται. Άσε τι διαβάζω καθημερινά στο Facebook για σένα. Κοίτα, σε παρουσιάζουν σαν την Κρουέλα Ντεβίλ. Κρουέλα Ντεβίλ. Το ξανθό μου πάει καλύτερα. Το ξέρεις πολύ καλά ότι εγώ τέτοια βλακεία δεν θα έκανα. Το παρτσακλώτας όλα. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Δεν βγάζεις καμία φωτογραφία να ταΐζεις κανένα δέσποτο? Ναι. Ένα δέσποτο ελεφαντάκι. Ψυχούλα έχουν και αυτά. Πείτε του καλέ ότι είμαστε στην Ελλάδα. Μπαμπά, εδώ δεν είναι Ινδίες να κυκλοφορούν επίθηκοι ελεφαντάκια στους δρόμους. Εδώ πέρα έχουμε μόνο γαϊδάρους στα πάνελ. Φαντάσου την Πατησίων μποτιλιαρισμένη από αδέσποτους ελέφαντες. Ελλάδα. Θα υιοθετήσεις ένα σκυλί. Γιατί? Ο ελέφαντας δεν σου άρεσε? Θα υιοθετήσω ένα θαλάσσιο ελέφαντα να το πάρουμε στην κούρνα. Τέλος. Θα υιοθετήσεις ένα σκυλάκι. Ή μάλλον ένα αδέσποτο σκυλάκι. Θα σας βγάλουμε και μερικές φωτογραφίες και θα ηρεμήσουν. Έφυγες. Το πρώτο αδέσποτο που θα βρεις μου το φέρνεις. Και πλήρως όσο. Κοίτα, πάλι πόδια. Πόδια να τρέχουνε, πόδια προβληματισμένα. Σαν εσένα βλέπω κι εγώ μόνο πόδια. Η ζωή στον δρόμο είναι σύντομη. Πολύ γρήγορα η πείνα, η δίψα, οι αρρώστιες. Ένα αυτοκίνητο. Ένα φρενάρισμα δεν φέρνει μόνο θάνατο. Σώζει και ζωές. Περιμένει στον δρόμο με μια μοίρα προδιαγεγραμμένη. Δικό σου είναι ο σκύλος? Κανείς δεν είναι κανενός. 100 ευρώ είναι αρκετά? Ο αέρας αγοράζεται. Ρε, με τον τρελό που μπλέξαμε. 200 ευρώ. Δεν μπορώ να πουλήσω κάτι που δεν μου ανήκει. Ωραία, φίλε. Πόσα θες για το σκύλο για να τελειώνουμε? 300 ευρώ σου φτάνουνε? Να φας κάτι της προκοπής, να κοιμηθείς κάπου ανθρώπινα? Με λεφτά αγοράζεις ένα σκύλο. Αλλά όχι το κούνημα της ουράς του. Ρώτησε τον ίδιο αν θέλει να έρθει μαζί σας.
ξέρει καλύτερα. Δώσ' του την ευκαιρία να σας αλλάξει τη ζωή. Μια στιγμή αρκεί να σου αλλάξει τη ζωή. Τι είναι αυτό? Τίποτα άλλο μεγαλύτερο δεν βρήκες? Κάτι πιο μικρό, σαν τη φιλενάδα σου τη Χλόης. Το πατσακλό έχει μικρό σκληράτσας. Ο κόπρος που βρήκα είναι μεγάλος όμως. Και πού θα το βάλουμε τώρα αυτό το τριχωτό το τέρας? Εδώ. Θα του πάρουμε και ένα κρεβατάκι σκύλου. Τέλος. Εδώ. Να μου γεμίσει τον κόσμο τρίχες. Εδώ. Να της γεμίσει τον κόσμο τρίχες. Λοιπόν, ακούστε. Φροντίζω εσένα, το παιδί, τον καπετάν Αντρέα Ζέπο. Δεν θα έχω και το σκυλί του μαζεύω τις τρίχες. Σκυλί ήθελες? Να μάθεις να σκουπίζεις τρίχες. Α, και εμένα ξεχάστε με. Κανονίστε ποιος θα το βγάζει βόλτα. Τώρα αυτό γιατί με κοιτάζει έτσι? Αφροδίτη, έχει περισσέψει τίποτα από το μεσημέρι? Τι λέτε καλή κυρία Έλενα? Ντολμάδες θα δώσουμε στο ζωντανό? Καλύτερα από το να φάει εμένα. Λοιπόν, όπως είσαι, το μαζεύεις, το παίρνεις να το πολυμάνεις και μου βρίσκεις έναν άνθρωπο για να το πηγαίνει βόλτα, εντάξει? Θα τον πάω στο κτηνίατρο να κάνει εμβόλια, τσιπάκι, κολάρο και ό,τι χρειάζεται. Θα του πάρω και τροφή. Ελπίζω μόνο να είναι θηλυκό. Γιατί αν είναι αρσενικό και αρχίσει να μου τα πόδια, πακέτο θα στο στείλω να σου τα δικά σου πόδια, εντάξει? Άντε τώρα. Εντάξει, θα βρω και ένα έμπιστο άτομο να το φροντίζει. Να φροντίζει και το παιδί. Άντε, τι κάθεσαι? Παιδί, κάνει μαζί το παιδί και το σκυλί. Νωρίς το σκέφτηκες. Θα πάρω την ανιψιά μου. Είναι μεγαλοκτηνίατρος, διδάκτορ και είναι κι άτομο εμπιστοσύνης. Μην της πεις ποια είμαι. Μην της πεις. Δεν λέω. Έλα, αστέρι μου. Η θεία είμαι. Να σου δώσω μια φίλη μου να σου μιλήσει, και τα λέμε μετά. Ναι, καλησπέρα σας. Ναι. Έχω ένα παιδί με ειδικές ανάγκες, σε καροτσάκι, και ήθελα να ξέρω αν μπορεί να έρθει σε επαφή με αδέσποτο. Εννοείται ότι δεν θα είναι κοντά, εννοείται ότι θα είναι σε άλλο δωμάτιο, εννοείται, ξέρετε, φοβάμαι τα μικρόβια και όλα αυτά. Αρχικά να σας συγχαρώ για την απόφασή σας να υιοθετήσετε ένα ζώο και όχι να αγοράσετε. Από εκεί και πέρα, σε ό,τι αφορά το ιατρικό κομμάτι, θα πρέπει εσείς ως κηδεμόνας να αποσκομίσετε το ζώο στο κτηνίατρο και εφόσον ακολουθήσετε πιστά τις συμβουλές, τις οδηγίες του, δεν έχετε σε τίποτα να ανησυχείτε σε ό,τι αφορά την επαφή του ζώου είτε με το παιδί είτε με οποιοδήποτε άλλο μέλος της οικογένειάς σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Αν και εσύ στα μάτια με κοιτάς, την καρδιά μου την κρατάς με ένα όρατο σκηνή, δίχως τέλος, δίχως αρχή. Αν και εσύ στα μάτια με κοιτάς, ξέρεις μόνο να αγαπάς, έδιωξες τη μοναξιά, έγινες παρέα, συντροφιά, άγγελος αγάπης, όνειρο ζωής, τόση αγάπη χαρισμένη που ήταν άραγε κρυμμένη. Εσύ μου δώσες πνοή, η λύτρωσή μου η δική σου ευχή. Να σου πω, το μπικίνι στην Κιλίνη το ξέρεις? Ποιο? Το μπικίνι στην Κιλίνη. Το μπικίνι στην Κιλίνη, ηλιοβασίλεμα στη Σαντορίνη. Το φοράει το κορίτσι και χορεύει σαν κατσίκι. Μπικίνι στην Κιλίνη, κορίτσι κατσίκι. Άρε κλάβα η Σαντορίνη. Συγγνώμη, δεν ξέρεις το χ των ημερών μας? Τραγούδι είναι αυτό? Ποιανού τραγούδι είναι? Δεν με αναγνώρισες. Είμαι η Χλόη Ντελακούβα. Ηθοποιός, τραγουδίστρια, χορεύτρια. Βγάλε καλύτερα τα γυαλιά σου να με δεις. Και να τα βγάλω, αγάπη μου, δεν πρόκειται να σε δω καλύτερα. Να, κοίτα. Με γράφουν και στο σταυρόλεξο.
9 κάθετα θυμίζει Κούβα. Η Χλόη Ντελακούβα. Εγώ είμαι. Συγγνώμη, κυρία μου, δεν σας γνωρίζω. Καλέ, βγάλε τα γυαλιά να με δεις. Αχ, με συγχωρείς. Και εσύ, βρε άνθρωπε, βάλε μια ταμπέλα. Ελεήστε τον τυφλό. Να βλέπει ο κόσμος να δίνει παραπάνω. Καλά, έτσι, από μάρκετινγκ δεν ξέρεις τίποτα. Απαπα. Την ταινία με τον Φωτόπουλο δεν την έχεις δει που κάνει τον τυφλό? Την έχω δει. Αλλά δεν ζητιανεύω. Εγώ είμαι street artist. Δεν παίζω για τα χρήματα. Εμείς οι δύο έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Θέλω κάποια στιγμή να κάνω αρχαία τραγωδία. Θέλω να παίξω τον Ιδίποδα. Από το κατσίκι της Σαντορίνης στον Ιδίποδα του Σοφοκλή. Και σε αντρικό ρόλο. Μπράβο. Γιατί η αρχαία ήταν καλύτερη που κάνανε την Αντιγόνη. Μη δείτε γυναίκα να κάνει κάτι, αμέσως να τη φάτε. Καλά, εντάξει, μη σε πιάνουν τα φεμινιστικά σου. Δεν θα παίξει τη λύση στράτη. Έχουμε τόσα να πούμε εμείς. Τι ακούτε κι εσείς, Ακούτε, άραγε. Αλλά και να ακούτε, τι νόημα έχει. Μνήμη χρυσόψαρου, δεν λένε. Αλλήμωνο σε αυτούς που πρέπει να ζουν με τις αναμνήσεις. Να, εδώ. Δίπλα στην Πολυθρόνα. Την αγαπημένη της θέση. Εδώ μου έλεγες πως κάθε μέρα μ' αγαπάς και λίγο παραπάνω. Εδώ μου είπες ότι θα γίνω πατέρας. Εδώ μάθαμε πως η Έλενα περιμένει παιδί, το εγγονάκι μας. Εδώ μου είπες για το προαίσθημά σου ότι δεν θα φτάνες στα 61 χρόνια και με έβαλες να ορκιστώ πως ό,τι και να γίνει θα κάνω πάντα την Έλενα και τον Άγγελο να γελάνε. Κρατάω τον όρκο μου. Κάθε μέρα γίνομαι παλιάτσος. Για να τους βλέπεις, για να τους ακούς να γελάνε. Αγάπη μου. Βρε τι μικρός κόσμο στον ουρανό, σε έψαχνα στη γη, σε βρήκα. Και έλα να τα πούμε λίγο από κοντά. Και έλα. Βρε καλό, στη Χλόη μας, το κορίτσι μας. Έλα να καθίσουμε να τα πούμε. Θυμάσαι που η Έλενα σε φέρε πρώτη φορά στο σπίτι μας να σε βοηθήσει με το ρόλο, Η Έλενα σε βοήθησε να αναδείξει το ταλέντο σου. Φυσικά και το αναγνωρίζω. Δεν μπορώ να πω. Αλλά κι εγώ είχα ταλέντο. Έτσι κι αλλιώς θα έκανα καριέρα. Κοριτσάκι μου, μη γίνεις αχάριστη. Η Έλενα σε βοήθησε, εντάξει, δεν μπορεί να τα ξεχνάς όλα αυτά. Εγώ θυμάμαι ένα ξανθό κοριτσάκι με ένα χαριτωμένο μουτράκι που ήρθε στο σπίτι μας γεμάτη όνειρα να τα πραγματοποιήσει με την αξία της και όχι να τρέχει στα κανάλια και να ξεπέφτει σε τέτοιες ξεφτύλες. Όχι και ξεφτυλίστηκα. Άκου, Χλόη μου, είμαι με την Έλενα τόσα χρόνια. Αφιερώθηκα σε αυτή και στο παιδί της. Την ξέρω και από την καλή και από την ανάποδη. Ξέρω τι θα πει πριν να κάνω μιλήσει. Είναι δυνατόν να κάνει η Έλενα αυτά τα πράγματα? Δεν μπορώ να σε καταλάβω. Λες και δεν ξέρεις τι Γολγοθά τραβάει. Σε εμπιστεύτηκε, βρε, σαν κόρη της. Δεν θα έκανα ποτέ κακό στην οικογένειά της. Αλλά εμείς. Εσάς όμως, ρε κορίτσι μου, δεν σας καταλαβαίνω. Απορώ τι θα κερδίζατε με όλο αυτό. Εξώφυλλα, σούσουρο, εκδίκηση, τι. Εγώ δεν ήθελα. Εγώ δεν ήθελα, εγώ δεν έφταιγα, εγώ δεν ζήλευα. Κοριτσάκι μου, σταμάτα τον εγωισμό σου όσο είναι ακόμα νωρίς. Και τι θα έκανες δηλαδή? Θα σταμάταγες την παράσταση της κυρίας Βρανά? Σαν πως εσύ δεν θα έμενες χωρίς δουλειά? Ή θα έκανες κακό στην εικόνα της? Κι άμα, τι θα, πέρανε σένα για πρωταγωνίστρια? Έλα σε παρακαλώ. Ουρά περιμένουνε τα αρπακτικά για να πάρουν τη σειρά της. Όχι κάτι γατούλες σαν και σένα. Αρπακτικά, βρε! Ζήλεψα! Κακό σύμβολο σου ζήλεψα. Κακός. Άντε, πάμε να σε κεράσουμε καφέ. Μέδουσα, παιδί μου. Υπερπαραγωγή σου λέει. Πες και αυτή με τη φόλα. Η Βρανά. Έχει βουήξει ο τόπος. Την έχουν κράξει οι πάντες. Αντρέα μου, βάλε μου 2 του φεστρός.
Θέλω να μοιάζω με τη Χλόι Ντελακούβα. Από τη μία η Χλόι Ντελακούβα και από την άλλη η Ντελακουρούπα. Έχει γίνει ρεζίλη σε όλη τη χώρα. Την έχουν εξεφωνήσει παντού. Δεν υπάρχει εφημερίδα και περιοδικό που να μην ασχολούνται μαζί της. Και όχι θετικά φυσικά. Αυτή φταίει για όλα. Μα να μην αναφέρει το όνομά μου στη συνέντευξη. Αν και μεταξύ μας δεν έκανα ακριβώς αυτή τη δήλωση. Μην μου πεις ότι έχεις αρχίσει και νιώθεις τύψεις για τη μεγάλη στάρ. Η αλήθεια είναι ότι δεν την κατηγορούν για κάτι που έκανε εκείνη, αλλά για κάτι που δημιούργησες εσύ. Μαζί το δημιουργήσαμε, θες να πεις. Δεν ήταν μόνο δικιά μου απόφαση. Συμφώνησες κι εσύ. Δεν θα βγάλεις τώρα την ουρά σου απ' έξω. Η αλήθεια είναι ότι αν ήθελα να την καταστρέψω, θα μπορούσα να πω στους δημοσιογράφους το μεγάλο της μυστικό. Ξέρω πολλά για τη ζωή της. Αλλά βλέπεις, τα μικρά σκάνδαλα στείνουν καριέρες. Να, συμφωνεί και ο Μπούλου. Μπούλου, φέρε τα παιχνίδια σου να παίξουμε. Άμα θες να τα κάνεις, εδώ, στη γωνίτσα. Πάμε για μπάνιο. Πάμε για μπάνιο. Πάμε για μπάνιο. Τι είναι τι είναι μωρέ αυτά τα φτάκια, τι είναι μωρέ η καφετούλα μου, τι είναι αυτά τα ματάκια, ματάκια μου. Μουσκεμα τα έκανες. Άντε, θα σας φουγγαρίσω πάλι. Έλενα, πού τα παπούτσια του παιδιού? Άσε το παπούτσι του παιδιού. Κοίτατε την αργότησα. Η Λέδη μαδάει. Αυτό ήταν δικό μου. Εδώ είναι, κορίτσι μου. Σε περιμένουν. Ναι, ποιος είναι? Με έστειλε ο κύριος Χρήστος για το σκυλάκι σας. Τον έκτο ανέβα. Φορά που λες ένα γοργονέ φόρεμα και την ώρα που πάω να βγω στη σκηνή, τσουπ! Σκοντάφτω πάνω στο μουσικό. Και πέφτω. Η Βρανά φυσικά και γέλαγε. Έγινα ρεζίλη μπροστά σε όλους τους θεατές. Άσε με, άσε. Στη μια σας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Εσύ όμως, γιατί κάθεσαι και με ακούς έτσι ήσυχα να τα λέω όλα αυτά? Δεν θα πεις τίποτα. Κανονικά θα έπρεπε να σου πω ότι χαίρομαι που σε βλέπω. Στην περίπτωσή μου θα σου πω χαίρομαι που σε ακούω. Πραγματικά είσαι η χαρά της ζωής και με κάνεις και γελάω. Χαίρομαι που αυτό σαρκάζεσαι τόσο. Πάντα έτσι ήμουνα. Αλήθεια. Πρώτα γελούσα με την καμπούρα μου και μετά. Άσε που τώρα και να είχα καμπούρα δεν θα την έβλεπα. Κι εγώ, από μικρή, έκανα τους άλλους να γελάνε πάντα. Αλλά άλλο εγώ όμως. Εσύ πώς το κάνεις αυτό? Κοίτα. Αν θέλεις οι άλλοι να σου συμπεριφέρονται όπως σου συμπεριφερόντουσαν και παλιότερα, Ναι. πρέπει πρώτα απ' όλα να απαιτήσεις από τον εαυτό σου να παραμείνεις ίδιος. Έτσι. Εντάξει, είχα ένα ατύχημα, έχασα την όρασή μου και ήταν δύσκολα στην αρχή, δεν σου λέω, ήταν τραγικά. Όμως έπρεπε να ανταπεξέλθω στις νέες συνθήκες. Έπρεπε κάπως να προσαρμοστώ. Και πάνω απ' όλα να μην λυπάμαι τον εαυτό μου. Γιατί ξέρεις, εάν λυπάσαι τον εαυτό σου, πώς περιμένεις να μην σε λυπούνται οι άλλοι? Το είδες από την αρχή, έτσι? Όχι. Όχι. Δεν το είδα. Όταν ξύπνησα στο νοσοκομείο και μου είπαν ότι δεν πρόκειται να ξαναδώ ποτέ, έχασα τον κόσμο κατά τα πόδια μου. Έκατσα μήνες ολόκληρους μέσα στο σπίτι κλεισμένος και απλώς ανέσαινα. Πραγματικά το μόνο που έκανα ήταν να ανασένω ρυθμικά. Κρατούσα για όσο περισσότερο χρόνο μπορούσα την αναπνοή μου.
Γιατί ήθελα να νιώσω έτσι, να βιώσω πώς είναι να ζεις στο απόλυτο κενό. Ξέρεις, να μην βλέπεις τίποτα και να μην ακούς ούτε καν την ανάσα σου. Γιατί το έκανες αυτό? Γιατί ήθελα να απομονωθώ. Να απομονωθώ. Να απομονωθώ και ακόμα και την ίδια μου την ανάσα. Ήθελα να ζω στο απόλυτο κενό. Πώς να σου το πω. Είχα φτάσει σε σημείο που τους έδιωξα όλους από δίπλα μου. Όλους. Πάλι καλά, μια μέρα η μητέρα μου έφερε την κιθάρα μου στο σπίτι. Είχα τρομοκρατηθεί. Δεν περίμενα ποτέ ότι θα ξαναέπαιζα κιθάρα. Ποτέ. Κι όμως, την έπιασα στα χέρια μου και απλώς πήγαν τα χέρια τους μόνα τους. Όταν είχε πέσει ο γενικός, φοβήθηκα πάρα πολύ ότι θα ξεχάσω. Πραγματικά θα σβηστούν όλες οι εικόνες που είχα από τα αγαπημένα μου πρόσωπα, από τα αγαπημένα μου μέρη, από τα χρώματα. Και πραγματικά αυτό που δεν ήθελα να ξεχάσω ήταν τα χρώματα, αυτά, τα συναισθήματα που σου προκαλούν. Και έτσι έκατσα και τα έγραψα όλα σε μία μουσική. Τα έκλεισα στη μουσική και τα κουβαλάω μαζί μου. Και αν το πιστεύεις, εκείνη τη μέρα έγραψα και το πρώτο μου ολοκληρωμένο τραγούδι. Ποιο τραγούδι? Δεν το ξέρεις. Το είχα ονομάσει Ουράνιο Τόξο. Και έκρυψα μέσα του όλα τα χρώματα και την ελπίδα μιας καινούργιας αρχής. Και αν με ρωτήσεις τώρα πώς είναι το κόκκινο, μπορώ να σου απαντήσω. Καλά το κόκκινο χρώμα. Το κίτρινο πώς είναι? Γιατί ξέρεις πώς είναι το κόκκινο. Το κίτρινο είναι σίγουρα ένα χάδι στα μαλλιά σου. Πώς το ξέρεις ότι είμαι ξανθιά? Μια κυρία Χλόι ντε λα Κούβα δεν θα μπορούσε να είναι άλλο χρώμα. Και το χαμόγελό μου? Το χαμόγελό σου είναι ουράνιο τόξο. Τι ωραία που τα λες. Να σου πω, θα μπορούσες να μου γράψεις ένα τραγούδι να κάνω στροφή στην καριέρα μου? Το πρωί που θα είσαι στο σχολείο θα το βγάζουμε εμείς βόλτα. Σε χρειαζόμαστε περισσότερο τα απογεύματα. Εντάξει, άμα χρειαστεί, μπορεί να λείψω μια μέρα από το σχολείο. Ούτε να το συζητάς. Στο σχολείο προτεραιότητα. Εντάξει, ό,τι θέλετε. Είναι η ώρα που του διαβάζω παραμύθια. Με αυτόν τον τρόπο με φωνάζει. Τι γλυκό αγόρι που είσαι εσύ. Έχεις και το αγαπημένο μου παραμύθι εδώ. Και του Άγγελου είναι το αγαπημένο παραμύθι. Έτσι δεν είναι, Άγγελέ μου? Αλήθεια. Το σκυλάκι πώς το φωνάζετε? Σκυλάκι. Ούτε καν μου πέρασε από το μυαλό να του βγάλω όνομα. Γιατί δεν του βγάζετε Ρόξη, όπως και το παραμύθι? Ωραία ιδέα είναι αυτή. Ακόμα δεν ήρθες και βοηθάς εσύ. Να σου πω, μήπως να άρχισε καμιά φορά να κρατάς και παρέα στον Άγγελο μια και θα βγάζεις βόλτα και τη Ρόξη, Πλάκα μας κάνεις. Δεν είναι δυνατόν. Λες. Μπα, δεν νομίζω. Αλλά και πάλι γιατί όχι. Θα μπορούσε και να είναι. Μακάρι να ήταν. Θα ησύχαζε και η ψυχή μου και της Ραμώνας, αλλά... Όπα, Βυσαρίνα, μην τρελαίνεσαι. Όλα τα σκυλιά μοιάζουν. Πούσε, εσένα έψαχνα. Βυσαρίων μου, κοίτα με. Καμάρωσέ με. Βρέθηκα με σκυλία από πουθενά. Πού να στα λέω. Μα το φόρτωσε ο κύριος Χρήστος, ο Φλωράλ, της κυρίας Έλενας. Δεν μου φτάνει που είχα την οικογένεια, το φαγητό. Τώρα έχω να φροντίσω και το σκύλο. Δεν με νοιάζει όμως. Όταν τη βγάζω βόλτα, μου κάνει κάτι χαρές. Α, και το πρωί, η καλύτερη παρέα. Όταν ψήνω το καφεδάκι μου, κάθεται εκεί. Ήσυχη, καλή. Ρόξη μου. Άντε, σε χαιρετώ. Πάμε, κοπέλα μου. Πάμε, κοπέλα μου. Αχ, μόνο να ήξερες πόσο θα αλλάξεις ακόμα. Έλα, κοπέλα μου. Έλα, καλή μου. Έλα, μπράβο. Ηρέμησε, Βυσαρίων, αποκλείεται. Το μυαλό μου παίζει παιχνίδια. Πώς θα μπορούσε άλλωστε. Χωρίς πηξίδα και πανί, μες στη ζωή μου είχα χαθεί και μια πορεία να διαλέξω προσπαθούσα. Τι είναι αυτό? Εγώ άλλο περίμενα. Κάτι τέτοιο θα με κατέστρεφε. Αυτό το τραγούδι δεν έχει καθόλου χρώμα. Τι πηξίδες και καραβόπα να μου λες. Και από συναίσθημα, μόνο κλάμα. Και από νάζι τίποτα. Αν έλεγα ένα τέτοιο τραγούδι με τέτοιο στίχο, ο κόσμος θα έφευγε. Ο κόσμος άλλα περιμένει από εμένα. Ο κόσμος. Χλόι, σταμάτα να σκέφτεσαι τι θέλει ο κόσμος. Εσύ τι γουστάρεις, τι τραγούδια θες να πεις, Μην εγκλωβίζεσαι σε μια εικόνα που έχει ο κόσμος για σένα. Εσύ πρέπει να τους δείξεις ποια είσαι, το ταλέντο σου. Προς Θεού, μην γίνεις σαν αυτά τα τσόκαρα που κάθονται και κάνουν
ό,τι να είναι για να βγαίνουν στα περιοδικά και στις εκπομπές. Βάλτωσε κι εσύ. Εντάξει, έκανα ένα λάθος. Πάνω σε μια στιγμή ζήλιας. Τι εννοείς? Έλα τώρα που δεν ξέρεις. Βούηξε ο τόπος. Κοίτα, δεν με νοιάζει. Οκ. Όλοι κάνουμε λάθη. Το μόνο ζήτημα είναι να μπορούμε να τα επανορθώσουμε. Και εγώ τι νομίζω, ότι όταν βγήκα από το νοσοκομείο, γεμάτο θυμό και ζήλια ήμουνα. Του ζήλευα όλους επειδή όλοι βλέπανε και εγώ δεν έβλεπα. Και μου είχε βγει ο χειρότερος μου εαυτός. Ακόμα και όλα τα κλισέ που συχαινόμουν να λέω και να ακούω μια ζωή, τα έλεγα ο ίδιος. Γιατί συνέβη σε μένα αυτό και τι πληρώνω εγώ και τα κάνω αυτά και τα παθαίνω. Σιγά. Και το χειρότερο είναι πως ακόμα στους δικούς μου ανθρώπους, που αντί να τους πω ευχαριστώ για τη συμπαράσταση που μου δώσανε, καθόμουν και τους πλήγωνα. Και τότε κατάλαβα πως θα μείνω μόνος. Κακό σύμβουλο η ζήλια. Στη ζωή είναι χρήσιμο και σωστό όταν μας βοηθάει κάποιος να του λέμε ευχαριστώ. Όταν πληγώνουμε κάποιον, ακόμα και άθελά μας, αν έχουμε πληγώσει κάποιον, πρέπει να το διορθώνουμε, να βρίσκουμε έναν τρόπο, ακόμα και είναι δύσκολο. Χλωρί, τυφλός είμαι, δεν είμαι χαζός. Καταλαβαίνω πολύ καλά πως έχεις κάνει κάτι για το οποίο έχεις τύψεις. Οκ. Και δεν χρειάζεται καν να μου πεις τι είναι αυτό, δεν με νοιάζει. Απλώς από τη στιγμή που σε βασανίζει, βρες έναν τρόπο να το διορθώσεις. Εγώ θέλω να δω το χαμόγελό σου. Και το κανονικό χαμόγελο, όχι από αυτά τα θεατρινίστικα που κάνετε. Να δεις. Ναι, να δω. Γιατί ξέρεις, όταν ένα χαμόγελο είναι αληθινό, εκπέμπει τέτοιο φως που ακόμα και ένας τυφλός μπορεί να το νιώσει. Κοίτα να δεις που ένας τυφλός μου άνοιξε τα μάτια. Πέρασαν τόσα χρόνια που έχεις φύγει και ακόμα πλανιέται στον αέρα. Λες και έχει κρυφτεί κάπου εδώ αυτό το «Σήμερα σε αγαπάω ακόμα παραπάνω». Δεν σε κατηγορώ που έφυγες. Δεν είναι δική σου η ευθύνη. Η ευθύνη είναι σε αυτό το μεθυσμένο που τράκαρε το αμάξι σου, έκλεψε τη ζωή σου και καθήλωσε τον άγγελο στο καροτσάκι. Σκυλάκι μου. Ρόξη μου, κάθεσαι εδώ, στην ίδια θέση. Δεν ξέρω αν με ακούς, αν με καταλαβαίνεις, αν με νιώθεις. Αν νιώθεις τον πόνο μου, τη μοναξιά μου. Περιμένω πάλι να ακούσω τη φωνή του άγγελου. Οι γιατροί λένε ότι κάποια στιγμή θα μιλήσει. Πότε όμως? Πότε? Κάθε άσπρη τρίχα που φυτρώνει στο κεφάλι μου με φέρνει όλο και πιο κοντά της. Σκυλάκι μου. Αγαπημένο μου σκυλάκι. Δεν θέλω να γίνω σαν κι αυτούς που φροντίζουν ένα ζωάκι μόνο και μόνο για να περνάει η ώρα τους. Άχα μου ότι είναι δυνατή. Όχι. Εσύ είσαι πιο δυνατή. Πιο αθώα. Πιο καλή. Δεν μ' έχεις ανάγκη. Σε έχουμε εμείς. Σε έχουμε εμείς. Όχ. Τι λακκούβα είναι αυτή πάλι.
Τζόρτζ, αφήνομαι στα χέρια σου. Έχω να πάω στην πρεμιέρα, στη Μέδουσα. Πρέπει να λάμψω σήμερα. Να σκάσει όλο το κολονάκι από το κακό του. Εξτένσιο σε σκύλους βάζουμε. Θέλω να είμαστε σετάκι. Μανικιούρ σε σκύλους κάνουμε. Αγόρι δεν είναι. Αυτή είναι πραγματική φιλόζος, όχι σαν και εσένα που έχεις κάνει το καημένο το σκυλάκι τσίρκο. Μα δέσποτο, ζαμέ. Η μορφή μου κι αν πετρώσεις μάρμαρο μεταμορφώσεις, η καρδιά μου δεν θα πάψει πάντα να χτυπά, για εκείνη θα χτυπά μέχρι ο θάνατος να με σκοτώσει. Θρίαμβος που λες εχθές. Μπράβο, Ελενά μου. Πάντα χαίρομαι με τις επιτυχίες σου. Να σε ρωτήσω κάτι. Έχεις παρατηρήσει ότι ο μπαμπάς σου έχει σταματήσει τις παλαβομάρες του τελευταία? Χθες μπήκα στο δωμάτιο, είδα τον Άγγελο με την Τζέννη και τη Ρόξη να κοιμάται στα πόδια τους. Πόσο ήρεμος είναι τελευταία. Μη με πεις χαζή, αλλά αν δεν ήταν σκοτεινά, θα ορκιζόμουν ότι τον είδα να χαμογελάει. Δεν ξέρω, αλλά κάτι έχει αλλάξει με τη Ρόξη. Κάτι έχει αλλάξει. Σαν πως εγώ δεν έχω αλλάξει. Κοίτα το, μωρέ. Κοίτα το που δεν το ήθελα. Η πόλη, και κυρίως η δική μας, έχει πολλά εμπόδια για τα άτομα με αναπηρία στην όραση. Τα τελευταία χρόνια υπάρχουν ειδικοί διάδρομοι για τυφλούς που ονομάζονται οδηγοί όδευσης και φανάρια με ηχητική ειδοποίηση, αλλά δυστυχώς ο κόσμος δεν τα σέβεται. Και αυτό δημιουργεί στους δρόμους ένα κομφούζιο και στα πεζοδρόμια υπάρχουν πάντα παρκαρισμένα μηχανάκια, τραπεζοκαθίσματα, εμπορεύματα και πινακίδες. Όλα αυτά δυσκολεύουν τη μετακίνηση των τυφλών. Την πόλη δυστυχώς δεν μπορώ να την αλλάξω. Μπορώ όμως να ευαισθητοποιήσω τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα σας ενημερώσω μόλις δημοσιευτεί το άρθρο. Να είστε καλά. Θα σας πρότεινα όμως πριν φύγετε να κάνετε τη δοκιμασία που σας έλεγα προηγουμένως. Έτσι, για να μπείτε στο κλίμα του πώς είναι να προσπαθείς να περπατήσεις στο σκοτάδι. Θα σας δώσει μια μοναδική εμπειρία να δοκιμάσετε πώς είναι για λίγο η δύσκολη ζωή του τυφλού. Γιατί όχι, ευχαριστώ. Περάστε από εδώ. Σας δίνω το χέρι μου. Γεια σας. Το κύριο Λεωνίδα, παρακαλώ. Ο κύριος Δημήτρης, φαντάζομαι. Λεωνίδας Πλαστήρας. Υπεύθυνος ενημέρωσης για τους σκύλους οδηγούς τυφλών Ελλάδας. Με ενημέρωσε η κυρία Ντελακούβα ότι θα ερχόσασταν. Δυστυχώς δεν μπορούσε να έρθει, έχει πρόβα. Πρέπει να σας νοιάζετε πολύ, Θέλετε να πάμε στο γραφείο μου να τα πούμε? Ελάτε. Λοιπόν, όπως σας έλεγα, ήρθε η Χλόη ενθουσιασμένη και μου είπε πως βρήκε έναν τρόπο για να μου αλλάξει τη ζωή. Μου είπε πως ένας τυφλός σκύλος είναι ό,τι πρέπει για μένα. Ένας σκύλος οδηγός τυφλών, εννοούσε. Φυσικά, φυσικά. Οπότε μου πρότεινε μια συνάντηση μαζί σας για να με ενημερώσετε για τους οδηγούς. Ένας σκύλος οδηγός τυφλών, και μιλώ εκ πείρας, σου αλλάζει τη ζωή. Με τη βοήθειά του κινείσαι σαν να βλέπεις, έχεις ταχύτητα, νιώθεις περισσότερη ανεξαρτησία. Οι χειριστές τυφλοί παραδέχονται ότι με τη βοήθεια των τετράποδων συντρόφων ζωής νιώθουν σαν να βλέπουν μέσα από τα μάτια τους και έτσι ζουν μια εντελώς διαφορετική, πιο αυτόνομη, πιο ανεξάρτητη ζωή. Τα άτομα που διαθέτουν σκύλους οδηγούς γνωρίζουν ότι εγκαταλείποντας την ασφάλεια του σπιτιού τους δεν κινδυνεύουν και έτσι αποκτούν περισσότερη αυτοπεποίθηση. Φανταστείτε πως πριν μάθει για σας η Χλόη, είχε σκοπό να εκπαιδεύσει το δικό της σκύλο για να με βοηθήσει. Οι σκύλοι οδηγοί είναι προσεκτικοί και αφοσιωμένοι στο αφεντικό τους και αναπτύσσεται μια ιδιαίτερη, μοναδική σχέση μεταξύ χειριστή και σκύλου.
Όλοι οι σκυλιοδηγοί είναι πλάσματα ιδιαίτερα ευφυή και άριστα εκπαιδευμένα. Και θα σε προσέξουν στον προορισμό σου. Ένα άτομο που έχει απολέσει την όρασή του και συνοδεύεται από ένα τέτοιο σκύλο μπορεί με ευκολία να περάσει ανάμεσα στο πλήθος, καθώς επίσης μπορεί να διακρίνει εύκολα μία πόρτα ή μία διάβαση. Σε καμία περίπτωση δεν κινδυνεύει να χτυπήσει, να πέσει πάνω σε κάποιο εμπόδιο, να τραυματιστεί από κάποιο αυτοκίνητο ή να πέσει πάνω σε κάποιον άλλον άνθρωπο, στο έδαφος ή από τις σκάλες. Αυτά είπα στην κυρία Ντελακούβα και ενθουσιάστηκε και μου ζήτησε να αποκτήσει άμεσα έναν τέτοιο σκύλο οδηγό για εσάς. Η κλωστή Χλόη. Φυσικά της εξήγησα ότι υπάρχει μια συγκεκριμένη διαδικασία. Φυσικά. Κοιτάξτε, εγώ είμαι πραγματικά εντυπωσιασμένος. Πότε μπορούμε να ξεκινήσουμε? Κοίτα τη Ρόξη. Ήρθε εδώ για σένα. Κάθε βράδυ κοιμάται δίπλα σου για να σε προσέχει. Συνέχεια προσπαθεί να γίνει φίλη σου. Το μόνο που ζητάει είναι ένα χάδι. Τίποτα άλλο. Δώσε της μια ευκαιρία να νιώσει την αγάπη σου. Όλοι έχουμε ανάγκη να μας αγαπάνε. Και έζησαν αυτοί καλά. Έλα, γέλασέ μου λίγο και εμείς καλύτερα. Να ζήσεις Ροξούλα και χρόνια πολλά, μεγάλη να γίνεις με άσπρη ουρά. Χρόνια πολλά, Ροξούλα. Μπα. Αν με χρειαστεί το παιδί γάβγισε, πάρω εδώ το φαγητό. Ρόξη, θα πάμε βόλτα. Εσύ φαγώθηκες να πάμε βόλτα. Άντε, σίγουρα να περπατήσουμε. Κοίτα, δεν με ακούς? Κοίτα τι ώρα είναι. Εδώ, κοίτα, κοντεύει να νυχτώσει. Δεν το πιστεύω. Θα μείνουμε εδώ. Κοίταξε, η Ρόξη. Κοίταξε πώς κάνει η Ρόξη, πώς κάνει. Ένα γλυκό. Ψάρι και σκυλί. Σκυλί και ψάρι. Του τέστην σκυλόψαρο. Σκυλόψαρο. Τι κάνεις τώρα? Δεν κατουράμε το αφεντικό μας? Θα μας απολύσει. Έλα, πάμε σπίτι, έχουμε χώμα. Πάμε, έλα, είπα. Καληνύχτα. Εδώ, Ρόξη, εδώ, Ρόξη. Έλα. Όπα. Αχ, Αφροδίτη, τι κακό συνέβη στην κυρία Βρανά? Διάβασα τα δημοσιεύματα περί φόλας. Δεν μπορούσα να πιστέψω ότι η κυρία Βρανά θα μπορούσε ποτέ να κάνει κάτι τέτοιο. Μπα, τι βλέπω. Πήρατε και σκυλάκι. Γεια σας. Τι μάρκα είναι? Τατσούνα. Τι ράτσανα είναι, δεν το βλέπετε, κοπρίτης. Θα ορκιζόμουν στα best seller μου ότι ένα ίδιο σκυλί έχω δει να το ταΐζει ένας φουκαράκος άστεγος. Εδώ παρακάτω στη γειτονιά. Σύμπτωσης. Πολλές συμπτώσεις βλέπω. Εμένα δεν μου πέφτει λόγος. Αλλά πολλά ακούγονται για την κυρία Βρανά. Δεν τα βλέπετε τι κακός που είναι ο κόσμος? Εσείς είστε? Τσούχτρα. Πάμε καλό μου, πάμε εσύ. Όχι πάλι τα ίδια, θα μας σκοτώσει. Το δάσος καίγεται. Οι φίλοι μου κινδυνεύουν, σκέφτηκε η Ρόξη και αρχίζει να τρέχει γρήγορα φωνάζοντας «Φωτιά, φωτιά, το δάσος καίγεται». Η φωνή της ακούγεται σε όλο το δάσος. Τα πληγωμένα της πόδια τρέχουν σαν να έχουν βγάλει φτερά.
Δεν φοβάται πια τις φλόγες. Το ταξίδι στο δάσος την έμαθε να είναι γενναία, να πιστεύει στον εαυτό της και ότι με θέληση και προσπάθεια μπορεί να καταφέρει τα πάντα. Είδες, Άγγελε, με θέληση και προσπάθεια η Ρόξη κατάφερε να σώσει τους φίλους της και να γίνει ήρωας. Δεν ξέρω. Είσαι πραγματική άραγε. Α? Σας στείλε να δώσεις πάλι ζωή στην οικογένειά μας. Με ένα αγάπησμά σου. Με ένα χάδι να κλέψεις τη μοναξιά μου, να διώξεις τον πόνο μου, να ακούγονται πάλι γέλια και τον άγγελό μου να τον βλέπω να χαμογελάει. Εσύ τα έκανες όλα αυτά. Ας έκανες πάλι οικογένεια. Σε ευχαριστώ, Ρόξη. Σε ευχαριστώ που υπάρχεις. Καλώς ήρθατε, κυρία Βρανά. Είμαι ο Χρήστος Πετρίδης, επιμελητής της έκθεσης τέχνης Ίνες. Θα βρίσκομαι στη διάθεσή σας για οτιδήποτε χρειαστεί. Παρακαλώ. Η Βρανά έχει καταλάβει ότι στήσαμε το σκάνδαλο με τη Φόλα. Τις τελευταίες μέρες είναι ψυχρή μαζί μου. Δεν κατάλαβες, κουκλίτσα μου. Η Βρανά θα μάθει όλη την αλήθεια από εμένα. Δεν θα την πληρώσω εγώ για να τη βγάλεις λάδι με τη φίλη σου. Δικιά σας ιδέα δεν ήταν? Εσύ δεν έστειλες το βίντεο στα κανάλια. Και τώρα για να γλιτώσει το τομάρι σου, θες να τα πεις όλα στη Βρανά. Πόσες συνεντεύξεις και πόσα εξώφυλλα έκανες από τότε. Μας το παίζεις τώρα μετανιωμένη, Και ποιος σου είπε σένα ότι δεν το έχω μετανιώσει? Όποιος παίζει με τη φωτιά καίγεται. Το ίδιο και με τα σκάνδαλα. Να πάνε κάτω τα φαρμάκια. Εβίβα. Κυρία Βρανά, καλησπέρα σας. Νικολαή Διάννα, δημοσιογράφος. Τελευταία δήλωσή σας περί της Φόλας έχει απασχολήσει πολύ τα μίντια. Θα θέλατε να μας πείτε μερικά λόγια γι' αυτό? Σας παρακαλώ, είμαστε για άλλο λόγο εδώ. Να περιοριστούμε μονάχα στο καλλιτεχνικό γεγονός. Θες ποιος είναι εκεί? Πάω, δεν μπορώ να μην πάω. Καλώς στο σκηνοθετικό δίδυμο. Τι έγινε? Έσκησε η ιστοριούλα, Μόνο την άλλη φορά να με ειδοποιήσετε να είμαι μακιγιαρισμένη. Σεντόνι πάθαμε. Έχω λύσει και γι' αυτό. Έρχεστε σας παρακαλώ, οι συνάδελφοι θέλουν να κάνουν μια δήλωση. Ελάτε, μη φοβάστε, ελάτε. Για να δω τι θα πεις τώρα. Γεια. Αυτό είναι σκυλάκι. Γλυκούλι και χαριτωμένο. Κάνε ότι το κοιτάς, να βγούμε μια φωτογραφία. Είναι ο Πάκο μου. Σας αρέσει? Δεν είναι κούκλος? Συγχαρητήρια. Σαν ζωντανό είναι. Μακάρι να είναι ακόμη ζωντανό. Μου τον έκλεψαν από τον κήπο. Ο καημένος ο γεράκος μου. Ελπίζω να είναι καλά. Κανονικά αυτό το έργο δεν πωλείται. Έχει συναισθηματική αξία για μένα. Αλλά επειδή σας θαυμάζω τόσο, θα ήθελα, αν μου επιτρέπετε, να σας τον χαρίσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, αλλά εφόσον δεν πωλείται, δεν μπορώ να το δεχτώ. Από τη στιγμή που δεν μπορώ να τον έχω στην αγκαλιά μου, θα ήμουν πολύ χαρούμενη να ξέρω ότι το πορτρέτο του θα σας κρατάει συντροφιά. Θα σας τον φέρω αύριο το πρωί εγώ. Σήμερα δεν μπορώ να τον αφαιρέσω από την έκθεση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αχ, στα μπουλούκια μας βλέπω. Και λίγα λες. Των Αθηνών, τώρα και στην πόλη σας. Η παράσταση Θρίαμβος, η
Ή παράσταση φαινόμενο. Ή παράσταση πολυμίξερ το έκανες. Τώρα και στην πόλη σας όλα τα χυμαριορεί. Γέλιο, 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 πενταμελής θείασος κομικών. Μπαλέτο, ακροβατικά, ζογκλέρ, ταχυδακτηλουργή. Και σε ρόλο έκπληξη η διάσημη ηθοποιός, η μοναδική χορεύτρια, τραγουδίστρια, Χλόη Ντελακούβα! Δεν ακούω χειροκρότημα. Άντε, Σέξπιρ μου, πες τώρα και στα δικά σου. Σήμερα στις 5 το απόγευμα, γενική λαϊκή απογευματινή και το βράδυ στις 9 στο καφέ μπαρ εστιατόρια ο Μπάμπης ο Μερακλής. Καφέ μπαρ εστιατόριο ο Μπάμπης ο Μερακλής. Φρέσκα κρεατικά, αρνί κιούλμπαση, κόκορας αλανιάρης με τουτουμάκια, κόκορας κρασάτος, ζυγούρι στα κάρβουνα, μπριτζόλες, αρνιά, κοντοσούφλια. Ελάτε να καθίσετε στο Μπάμπη το Μερακλή. Αχ, που καταντήσαμε. Αχ, και πούς ακόμα. Παιδιά, ψάχνετε για δουλειά. Δουλεύω σε ένα μαγαζί στην Εθνική, αν θέλετε. Συγγνώμη, Δεσποινής. Ωραίο σκυλάκι δικό σας είναι. Ο πίνακας ναι. Το σκυλάκι δυστυχώς όχι. Εδώ και μήνες δεν είναι στην αγκαλιά μου. Όσο μου λείπει. Μεγαλώσαμε μαζί. Από την καρδιά μας, ούτε ο χρόνος δεν μπορεί να μας κλέψει την αγάπη. Σίγουρα δεν μπορεί να την κλέψει. Αλλά η θλίψη μπορεί να φύγει μόνο αν ξέρω ότι είναι καλά, έστω και μακριά μου. Δεν έχει μάθει να ζει μόνος του. Ούτε εγώ χωρίς τον Πάκο μου. Σκέφτηκες πως όσα περιμένεις να έρθουν, ίσως περιμένουν εσένα να πας. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Καλό δρόμο. Χλόη, ξεκίνα. Πάκο! Πάκο μου, αγάπη μου, δεν το πιστεύω, πώς βρέθηκες εδώ. Αγάπη μου, αγάπη μου, Πάκο μου. Έλενα, συγγνώμη. Φόλα το παιδί! Ρόξη! Μη! Τι είναι αυτό? Σκυλί ήθελες? Να μάθεις να σκουπίζεις τρίχες. Και πού θα το βάλουμε τώρα αυτό το τριχωτό το τέρας? Και εμένα ξεχάστε με. Κανονίστε ποιος θα το βγάζει βόλτα. Κοίτα το μωρέ. Κοίτα το που δεν το ήθελε. Κάνει μαζί το παιδί και το σκυλί.
Εσύ τα έκανες όλα αυτά. Ρόξη! Μας έκανες πάλι η οικογένεια. Αχ, έπρεπε να σ' είχα στα χέρια μου κάθαρμα. Δολοφόνε, δειλέ. Τα βάζεις με ανυπεράσπιστα πλάσματα, δολοφόνε, δολοφόνε. Μα καλά ρύζια πετάνε. Τι ρύζια, άνθρωπέ μου, τι ρύζια. Τι το φάρμακο είναι. Φόλα. Ένας ασυνείδητος, ένας δολοφόνος φόλιαζε ένα σουβλάκι και τα άφησε να εδώ που καθόμουν, στο παγκάκι. Και μάλιστα, ποιος είναι το πιο τραγικό? Ότι το σουβλάκι αυτό παραλίγο να το φάει ένα παιδάκι. Το έφαγε τελικά? Όχι. Τους γλίτωσε το σκυλί. Γιατί τα σκυλιά, να ξέρεις, έχουν διαίσθηση. Κράτα το καλά αυτό που σου λέω. Βλέποντας λοιπόν το σκυλί ότι πάει το παιδάκι να φάει το φωλιασμένο το σουβλάκι, κόβει τα λουριά, τρέχει από εκεί πέρα σφαίρα και αρπάζει το σουβλάκι μέσα από το στόμα του παιδιού. Γλίτωσε. Το παιδάκι ναι. Το σκυλί όμως όπως έφαγε το σουβλάκι πέφτει κάτω, αρχίζει και βγάζει αφρούς, αρχίζει να σφαδάζει από τους πόνους, σπάραξε και η δικιά μου ψυχή. Πρώτη φορά στη ζωή μου βλέπω φόλα να ενεργεί τόσο πολύ γρήγορα. Νόμιζα πως σε χάσα, μα έτρεξες προς εμένα. Με τράβηξες απ' τα βαθιά αυτή της λύθης των πυθμένα. Κι όμως ποτέ δεν χρειάστηκε ποτέ να μιλήσουμε για αυτά που μέσα μου έχω ανοιχτά. Για ακούστε και αυτό, απόψε σε μια λαμπρή τελετή του ομίλου για την UNESCO Πειραιώς και Νήσων θα γίνει η βράβευση της ηθοποιού Έλενας Βρανά ως γυναίκα της χρονιάς για την ίδρυση του μη κερδοσκοπικού οργανισμού Strays Therapy Dogs με σκοπό την εκπαίδευση πρώην αδέσποτων σκύλων και την προώθησή τους ως σκύλους θεραπείας και συντροφιάς σε παιδιά και ενήλικες ευπαθών ομάδων. Έλα, ετοιμάσου για την επόμενη αποστολή. Υπάρχουν τόσοι πολλοί άνθρωποι που μας έχουν ανάγκη. Μας περιμένουν. Η κυρία Βρανά θα συνοδεύεται από τον ιό της Άγγελο που είναι παιδί με ειδικές ανάγκες και το πρώην αδέσποτο σκυλάκι της Ρόξη που είναι πλέον το έμβλημα και μασκότ του Ιδρύματος. Το σλόγγαν του Ιδρύματος είναι «Δώσε την ευκαιρία σε ένα αδέσποτο να σου αλλάξει τη ζωή». Είμαι ο Δημήτρης Μιλιόγλου, με αυτές τις καλές ειδήσεις ακούμε πάντα Love 97,5. Τα μάτια μου γεμίσανε από τη μια ματιά σου, γέμισε και η καρδούλα μου απ' το λαχανιάσμα σου. Κι όμως ποτέ δεν χρειάστηκε ποτέ να μιλήσουμε για αυτά που μέσα μου έχω ανοιχτά. Κι όμως ποτέ δεν χρειάστηκε ποτέ να μιλήσουμε για αυτά που μέσα μου έχω ανοιχτά.
με ξυπνά και σαν να μου δώσες φτερά να κάνω αυτά που πάντα λαχταρούσα. Κι όμως ποτέ δεν χρειάστηκε ποτέ να μιλήσουμε για αυτά που μέσα μου έχω ανοιχτά. Κι όμως ποτέ δεν χρειάστηκε ποτέ να μιλήσουμε για αυτά που μέσα μου έχω ανοιχτά. Σ' αυτόν τον κόσμο το τρελό θα είναι ανοιχτή για μας για πάντα όλη η δρομή. Νόμιζα σε σώσα εγώ, όμως με έσωσες εσύ κι ίσως με σώζεις